Γεια σου, αου! Γεια σου παιδιά, Γιόλομαν εδώ και σήμερα θέλω να σας πω ότι έκανα ένα λάθος. Τελικά το παιχνίδι δεν θα το πάρω σε μία μέρα γιατί περάσαν αυτές τις μέρες που είχα να σας πω εγώ. Οπότε θα το πάρω τέλος του μήνα που έχει λίγες μέρες γιατί έχω κάποια πράγματα να κανονίζω και δεν μπορώ να το πάρω ακόμα και να το πάρω δεν θα μπορώ να το παίξω γι' αυτό. Οπότε ναι, και για σένα που το βλέπεις αυτό σίγουρα Αντωνάκη, να ξέρεις ότι δεν βγήκα εγώ από το πάρτι αλλά έφαγα μπανάρισμα, οπότε ναι. So that's why I don't get, I'm not gonna get the game. Δεν θα πάρω το παιχνίδι για αυτό το λόγο. Οπότε ναι, για να ξέρετε απλά σας το λέω αυτό, για να ξέρετε τώρα. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσετε, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε ένα share στους φίλους σας για να δουν και άλλα βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye!